Λοιπόν, εγώ σπούδασα στην Ιταλία, στο Βορρά, στη Βενετία. Μια μέρα λοιπόν χτυπάει η πόρτα του κουδούνι και εμφανίζεται ένας άνθρωπος. Μας λέει, γεια σας οι πατριώτες. Στα Ιταλικά. Αυτό που σου λέω είναι, στο λέω τώρα, εντάξει, και συγκινούμε, γιατί θυμάμαι όλη αυτή την εποχή. Του λέω, τι, πώς πατριώτες? Λέει, είμαι από το χωριό Γαλισιανό, που είναι δίπλα στον Ιέρακα. Άκου τώρα ονόματα. Εσύ λες πού, από την Πελοπόννησο, ας πούμε. Πού είναι αυτό? Μου λέει, από τη Σικελία. Και έμαθα ότι εδώ υπάρχουν Έλληνες και έψαχνα να βρω συμπατριώτες. Και ήρθε, άνθρωπος που δουλεύει στους σιδηροδρόμους, ήρθε να μας βρει στο διάλογο τη μάνα, εντάξει, το ψάξε δηλαδή, για να νιώσει ανάμεσα οι πατριώτες. Και αυτός είναι εκεί 4.000 χρόνια τώρα, Και του λέω να σου πω κάτι, εγώ στο μέρος που είμαι, είσαι από το Γαλισιανό, είναι ο Γαλισσάς. Ο Γαλισσάς, Έχουμε Γαλισσά εμείς, ναι. στη Σύρο, εντάξει. Και αυτό το πράγμα δείχνει ότι ο οποίος είχε μαζί του βιβλία, ποίηματα στα ελληνικά, τα οποία τα είχαν γράψει στα ελληνικά και τα μετέφραζαν για να τα καταλάβουν και οι Ιταλοί στα Ιταλικά. Ποιο είναι το γούστο τώρα όμως, Βαγγέλη? Το ελληνικό κράτος ούτε καν ασχολείται. Όταν μάλιστα κάποια στιγμή είδα κάπου ότι η ελληνική καταγωγή στην Ιταλία είναι, ξέρω εγώ, 79 άτομα, αυτοί οι παλιοί, ξέρεις, από τις απικίες των Ελλήνων, από τη Μάγνα Γκρέτσα, από τη Μεγάλη Ελλάδα. Λέω, καλά μας δουλεύουν. Τόσο επισήμως. Έτσι μου έρχεται, και αν θες το κάνουμε και μαζί αυτό, τώρα αν σταματήσει τις εκπομπές εκεί πέρα με το θέμα και θα αφήσει ο Θέμος, να φύγουμε οι δυο μας σε μια καταδρομική επιχείρηση χωρίς το ξέρει κανείς. Θα το μάθουμε μετά. Θα πάμε στην Ιταλία και τη Σικελία και θα μιλήσουμε με αυτούς τους ανθρώπους στα ελληνικά χωριά. Οι οποίοι δεν λένε ότι είναι Ιταλοέλληνες. Λένε είμαστε Έλληνες. Εμείς είμαστε λίγο πραγματικοί Έλληνες. Είναι και με τα τραγούδια τους, στη γλώσσα τους. Να κάνουμε μια καταδρομική επιχείρηση, δεν θα ξέρει κανείς. Δεν συμφέρει γιατί θα μείνεις εκεί, σε βλέπω. Θα μείνεις εκεί πέρα.